Χαίρετε. Ονομάζομαι Στέλιος Πανταζής, είμαι γιατρός εξειδικευμένος στην ιατρική διατροφολογία και στις διαταραχές του μεταβολισμού και το θέμα μας σήμερα είναι η ιδανική διατροφή για την γαστροεσοφαγική παλινδρόμηση. Η γαστροεσοφαγική παλινδρόμηση είναι μια εξαιρετικά συχνή πάθηση που σύμφωνα με μια μελέτη που δημοσιεύθηκε το 2016 προσβάλλει το 52% των ενηλίκων στην Ελλάδα. Ευτυχώς, στην πλειοψηφία των περιπτώσεων η ένταση είναι ήπια ή μέτρια, αλλά και πάλι περίπου 1 στους 3 εμφανίζουν σημαντικά συμπτώματα. Σήμερα λοιπόν το θέμα μας αφορά το 52% των ενηλίκων Ελλήνων που πάσχει από συμπτώματα γαστροεσοφαγικής παλινδρόμησης και πώς μπορεί να αλλάξει τη διατροφή του για να μειωθούν αυτά τα συμπτώματα. Ως γιατρός που εξασκώ την ιατρική διατροφολογία, καθημερινά βλέπω αρκετά περιστατικά με γαστροεσοφαγική παλινδρόμηση στο γιατρείο μου. Στις περισσότερες περιπτώσεις παρατηρώ ότι η σωστή διατροφή και ο σωστός τρόπος ζωής μπορεί να βοηθήσει στην πλήρη θεραπεία της ή τουλάχιστον στη μείωση της φαρμακευτικής αγωγής, αλλά και πολλές φορές στη διακοπή της. Σύμφωνα με όλους τους ειδικούς στο θέμα, η πρώτη γραμμή αντιμετώπιση της νόσου είναι η αλλαγή της διατροφής και του τρόπου ζωής. Πάμε να δούμε πιο συγκεκριμένα. Τηγανιτά. Οι τηγανισμένες τροφές μπορεί να είναι πολύ νόστιμες, αλλά έχουν πολλά προβλήματα. Αρχικά, η διαδικασία του τηγανίσματος φορτώνει την τροφή με πολύ τηγανόλαδο που επιβαρύνει την πέψη και έτσι η τροφή παραμένει πολλή ώρα στο στομάχι, αυξάνοντας την πιθανότητα να εμφανιστούν ενοχλήματα. Άρα οι τηγανισμένες τροφές πρέπει να απουσιάζουν από μια σωστή διατροφή για την αντιμετώπιση της γαστροεσοφαγικής παλινδρόμησης. Πίτσα. Η αγαπημένη όλου του κόσμου, αλλά δυστυχώς πολύ προβληματική πίτσα, πρέπει να απουσιάζει από τη διατροφή κάποιου που θέλει να αντιμετωπίσει τα συμπτώματα της γαστροεσοφαγικής παλινδρόμησης. Υπερεπεξεργασμένα σνακ. Οτιδήποτε βγαίνει από εργοστάσιο και γραμμή παραγωγής, όπως πατατάκια, μπισκοτάκια, σοκολάτες και άλλα τέτοια, δεν έχουν θέση σε μια σωστή διατροφή και ειδικά στα άτομα που πάσχουν από γαστροεσοφαγική παλινδρόμηση. Καυτερά. Η γαστροεσοφαγική παλινδρόμηση συχνά συνοδεύεται από εκδορές, δηλαδή γρατζουνιές στο στομάχι και στον ισοφάγο. Είναι αναμενόμενο όταν αυτές οι πληγές έρχονται σε επαφή με κάποιες τροφές που καίνε, τα συμπτώματα να χειροτερεύουν. Ευτυχώς, στην Ελλάδα η κατανάλωση καυτερών είναι περιορισμένη. Αν όμως έχετε συμπτώματα γαστροεσοφαγικής παλινδρόμησης, καλό είναι να φροντίσετε να μην περιέχει η τροφή σας ούτε πιπέρι. Για το καυτερό πιπέρι ή καγιέν ούτε λόγος φυσικά. Αυτό είναι κάτι που θα μου έλειπε πάρα πολύ αν έπρεπε να ακολουθήσω μια τέτοια διατροφή. Λιπαρά και επεξεργασμένα κρεατικά. Εδώ πρόκειται για μια μεγάλη ομάδα τροφίμων, αλλά όχι τόσο τελικά. Τα επεξεργασμένα κρέατα αφορούν τα λουκάνικα, το μπέικον και τα άλλα αλλαντικά που, όπως έχω πει και παλιότερα, ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας θεωρεί καρκινογόνα και ποιος θέλει να τρώει κάτι που είναι επιβεβαιωμένα καρκινογόνο. Εγώ πάντως όχι. Τα λιπαρά κρέατα είναι κρέατα με πολύ εμφανές λίπος. Από την άλλη, τα άλιπα κρέατα ή τα λιπαρά κρέατα που τους έχουμε αφαιρέσει το εμφανές λίπος είναι αποδεκτά. Τυριά. Από τις πιο εξαρτησιογόνες και νόστιμες τροφές που δυστυχώς πρέπει να απουσιάζουν από τη διατροφή των ατόμων που θέλουν να αντιμετωπίσουν τα συμπτώματα της γαστροεσοφαγικής παλινδρόμησης. Ξινά. Όπως είπαμε και πριν, η νόσος συχνά συνοδεύεται από πληγές ή γρατζουνιές στο στομάχι και τον ισοφάγο, οπότε λογικό είναι να εμφανίζονται ενοχλήματα με τις ξινές τροφές. Αν πέσει λεμόνι σε μια πληγή που έχετε, δεν θα σας τσούξει. Σίγουρα. Το ίδιο συμβαίνει και με τις εσωτερικές πληγές. Ξινές τροφές είναι τα εσπεριδοειδή, το ξύδι, αλλά και ο χυμός της ντομάτας και κατ' επέκταση οι σάλτσες που προέρχονται από αυτόν. Φυσικά αυτό δεν αφορά μια ελαφριά σάλτσα με ντομάτα στο τρίφτη και λίγο λάδικα κοκκινιστά φασολάκια ή αρακά ή μπάμιες. Θέλει και λογική. Δεν έχω ακούσει κάποιον να έχει συμπτώματα με φασολάκια ή άλλα κοκκινιστά λαδερά όταν η σάλτσα είναι ελαφριά με λίγο λαδάκι. Μέντα. Αν και στην Ελλάδα πολύ λίγοι καταναλώνουν μέντα, φαίνεται ότι και η μέντα επηρεάζει την πέψη και μπορεί να προκαλέσει συμπτώματα. Αν και δεν έχω ακούσει ακόμα στο γιατριό μου. Ανθρακούχα. Τα ανθρακούχα διωγγώνονται στο στομάχι και τα αέρια που απελευθερώνονται μέσα στο στομάχι προκαλούν μια δυσάρεστη κατάσταση. Αυτές είναι οι τροφές που πρέπει να αποφεύγετε. Δεν είναι ανάγκη να τις διακόψετε τελείως. Μπορείτε απλά να τις αποφεύγετε το βράδυ πριν τον ύπνο που τα συμπτώματα της παλινδρόμησης συχνά είναι πιο έντονα. Μπορείτε να τις τρώτε το μεσημέρι αν βλέπετε ότι δεν σας προκαλούν συμπτώματα. Μπορείτε επίσης να τα τρώτε σε μικρές ποσότητες αν δείτε ότι δεν σας επιβαρύνουν πολύ. Στις περισσότερες των περιπτώσεων
δεν χρειάζεται κάτι πολύ αυστηρό για βελτίωση των συμπτωμάτων. Αλλά επειδή στα σχόλια πολλοί παραπονιούνται ότι συνέχεια εστιάζω στις απαγορεύσεις και τα σχόλια του τύπου «Τι θα φάμε τώρα» και «Δεν μας άφησες τίποτα» είναι αρκετά, αποφάσισα να συμπεριλάβω και μια λίστα με τροφές που βοηθούν και καλό είναι να τις τρώτε ή να τις αυξήσετε. Τροφές πλούσιες σε φυτικές ίνες. Οι τροφές που είναι πλούσιες σε φυτικές ίνες μας βοηθούν να νιώσουμε χορτάτη με λιγότερη ποσότητα τροφής και έτσι μειώνεται η πιθανότητα να παραφάμε. Τέτοιες τροφές είναι τα μη αλεσμένα δημητριακά, όπως η βρώμη, το πλικούρι και το μη επεξεργασμένο ρύζι, τα λαχανικά που προέρχονται από ρύζες, όπως οι γλυκοπατάτες, τα καρότα και τα παντζάρια, και μερικά λαχανικά όπως το μπρόκολο, το κουνουπίδι και τα φασολάκια. Αλκαλικές τροφές. Σε αντίθεση με τις όξινες τροφές, οι αλκαλικές μειώνουν τα οξέα στο στομάχι και συχνά βοηθούν στη μείωση των συμπτωμάτων της παλινδρόμησης. Τέτοιες τροφές είναι οι μπανάνες, το καρπούζι, η ξηρή καρπή και ο μάραθος. Τροφές με πολύ νερό. Το νερό στις τροφές αραιώνει τα οξέα του στομάχου και λειτουργεί ανακουφιστικά για την παλινδρόμηση. Τέτοιες τροφές είναι το σέλινο, το αγκούρι, το μαρούλι, το καρπούζι, οι λιελαφριές σούπες και τα φεψίματα. Αλλά γενικά όλα τα λαχανικά είναι πλούσια σε νερό, άρα μπορεί να λειτουργήσουν ανακουφιστικά. Αυτές οι τροφές είναι σε γενικές γραμμές οι τροφές που βοηθούν και επιβαρύνουν τα συμπτώματα της γαστροεσοφαγικής παλινδρόμησης. Φυσικά, από άτομο σε άτομο μπορεί να υπάρχουν διαφορές. Μπορεί κάποια τροφή που γενικά επιβαρύνει σε κάποιον να μην του δημιουργεί πρόβλημα. Αν όμως κάποιος έχει ακόμα συμπτώματα, τι μπορεί να κάνει για να ανακουφιστεί? Γάλα. Το παραδοσιακό ιατρικό για τη γαστροεσοφαγική παλινδρόμηση είναι το γάλα. Το γάλα έχει αλκαλικό pH και ανακουφίσει από τα οξέα του στομάχου. Προφανώς δεν είναι καλή λύση αν κάποιος έχει δυσανεξία στη λακτόζη ή τα γαλακτοκομικά. Το ίδιο ανακούφιση πιθανόν να προσφέρει και το γιαούρτι. Πιπερόριζα. Η πιπερόριζα ή ginger είναι επίσης πολύ χρήσιμη για την ανακούφιση από την παλινδρόμηση. Συνιστάται ακόμα και για τις γυναίκες στην εγκυμοσύνη. Μπορείτε να το προσθέσετε στο φαγητό ή να το βρείτε σε διάφορες μορφές. Το αφέψιμα από πιπερόριζα είναι η πιο απλή και εύκολη λύση. Μιλόξιδο. Άλλη μια θαυματουργική ιδιότητα του μιλόξιδου είναι η ανακούφιση από τα συμπτώματα της παλινδρόμησης. Φυσικά δεν πρέπει να τα καταναλώνετε όπως είναι, αλλά να το αραιώνετε σε νερό ή απλά να το βάζετε στη σαλάτα σας. Μια κουταλιά της σούπας συνήθως βοηθάει. Αν βρήκατε το θέμα ενδιαφέρον, σας παρακαλώ να πατήσετε το κουμπί μου αρέσει, να το μοιραστείτε με άτομα που θα το βρουν ενδιαφέρον και να εγγραφείτε στο κανάλι για να σας ενημερώνουμε για μελλοντικά θέματα. Επίσης, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τα σχόλια για να ζητήσετε να παρουσιάσουμε ένα θέμα στο μέλλον. Σας ευχαριστώ πολύ.